Διαβάζω από διαφόρους πατέρες διάφορα θέματα. Σήμερα ήθελα να ακούσουμε τον Άγιο Νικόλαο, τον Νικόδημο τον Αγιορείτη, που λέει ποιες είναι οι κυριότερες εντολές που πρέπει να προσέχουμε όλοι μας. Ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης, ξέρετε, έτσι κατά τον 14ο αιώνα, είναι μεγάλος Άγιος της Εκκλησίας μας. Συγγνώμη, γεννήθηκε πιο αργά, τον 18ο αιώνα, το 1749 στην Άξο, όπου δάχτηκε τα πρώτα γράμματα. Και το 1965 χαμήλωσε. Από κάτω το δεύτερο. Τελευταία σειρά αριστερά το δεύτερο. Αριστερά το δεύτερο. Και όταν επέστρεψε στη γενέτειρά του, υπηρέτησε ως γραμματέας του Λόγιου τότε Μητροπολίτου Παροναξίας Ανθήνου. Μετά την γνωριμία του με εξόριστους Αγιορείτες Κολυβάδες και τον Μητροπολίτη Κορίνθου Μακάριου Νοταρά, απεφάσισε να μονάσει στο Άγιον Όρος. Το 1775 έγινε μοναχός στη Μονή του Αγίου Διονυσίου. Στη συνέχεια ασκήθηκε σε διάφορα κελιά στη σκήτη της Μονής Παντοκράτορος, καθώς και στο νησί Σκυροπούλα. Και στις 14 του Ιουλίου του 1809, εξαντλημένος από την υπερβολική νηστεία, την κακοπάθεια, κοιμήθηκε στο κελί των Σκουρταίων Σκαριές. Είναι ένας μεγάλος σύγχρονος Άγιος, έγραψε πολλά συγγράμματα και πολλά απ' έξω. Είχε φοβερή μνήμη. Γιατί είδατε στην εξορία έφυγε. Και εκεί δεν είχε τα μέσα να διαβάσει, να δει βιβλιοθήκες, να κάνει ναυφιά. Και παρόλα αυτά έγραψε βιβλία. Λέει λοιπόν για τις κυριότερες εντολές του Ευαγγελίου. Ο κάθε χριστιανός πρώτον οφείλει να αγαπά το Θεό πρώτα απ' όλα. Οφείλει να αγαπά το Θεό, τον Κύριό σου, με όλη σου την καρδιά, με όλη σου την ψυχή και με όλο σου το νου. Αυτή είναι η πρώτη και μεγάλη εντολή που έδωσε ο Θεός στην Καινή Διαθήκη. Αν με αγαπάτε, τηρείτε τα εντολάς μου, λέει. Όποιος λοιπόν εκολπώνεται τις εντολές μου και τις εκτελεί, εκείνος είναι που με αγαπά. Και όπως αγαπάει εμένα, θα αγαπηθεί και από τον Πατέρα μου. Και θα τον αγαπήσω κι εγώ και θα φανερώσω μέσα του μυστικά τον εαυτό μου. Να, ποια αγάπη όμως έτσι. Υπάρχουν πολλές αγάπης. Φυσική, η εγωιστική, η ιδιοτελής, η μητρική αγάπη που είναι εκφύσεως θυσιαστική, αλλά πάει και αγάπη του Θεού που είναι πέρα από όλα αυτά, ανιδιοτελής. Όποιος δεν με αγαπά, δεν τηρεί τις εντολές μου. Αγαπάτε τον Χριστό, αν και δεν τον έχετε γνωρίσει, λέει ο Απόστολος Πέτρος. Όποιος αγαπά τον Πατέρα, αγαπά και τον Υιό, που γεννήθηκε από τον Πατέρα. Αυτή είναι η πρώτη και μεγάλη εντολή, να μάθουμε να αγαπάμε ανιδιοτελώς πρώτα απ' όλα τον Θεό. Δεύτερο λέει εντολή. Ο κάθε χριστιανός οφείλει να αγαπά και τον αδελφό του ως συνάνθρωπό του. Είναι αυτός ο σταυρός πατέρας. Βλέπετε, ο Χριστός κατεβαίνει από τον ουρανό στη γη, σταυρώνεται, ανασταίνεται και ανοίγει τις παλάμες σαν να είναι μια αγκαλιά όλοι οι άνθρωποι, ανοιχτή αγκαλιά είναι η Εκκλησία, με αγάπη να τους δεχτεί όλους, αρκεί να θέλουν οι ίδιοι και να τηρούν αυτές τις βασικές εντολές που λέει ο Θεός. Δεύτερη λοιπόν εντολή όμοια με την πρώτη είναι να αγαπήσεις τον συνάνθρωπό σου όπως αγαπάς τον εαυτό σου. Πώς περιποιούμαστε τον εαυτό μας. Έτσι. Λέει τον άλλον σαν τον εαυτό σου, μη σου κάνουμε το αντίθετο. Τον άλλον πάμε να τον ταπεινώσουμε. Αν δυνατόν να τον εξοδενώσουμε. Με τα λόγια, ξέρετε, με τα έργα μας, με χίλιους δύο τρόπους. Να τον ταπεινώσουμε είναι τελευταίος και εμείς είμαστε δίθεν. Η καλή εδώ λέει το αντίθετο. Σας δίνω νέα εντολή, λέει ο Χριστός στο Πατερικό Ευαγγέλιο, να αγαπάτε ο ένας τον άλλον. Όπως σας αγάπησα εγώ, έτσι να αγαπάτε και εσείς ο ένας τον άλλον. Δηλαδή με ανιδιοτέλεια, χωρίς προσωπικό συμφέρον. Χωρίς να είμαι ο καλός, ο κακός, ο άσχημος, ξέρω που λέμε πολλοί εμείς σαν άνθρωποι. Από αυτό το γνώρισμα θα μάθουν όλοι, ακόμα και οι άπιστοι, πως είστε μαθητές. Αν δουν ένα σωστό χριστιανό που αγαπάει ακόμα και τον εχθρό του,
που να αγαπάει με πραγματική αγάπη δηλαδή τον κάθε αδελφό, θα πούν αυτός αξίζει. Θα γίνουμε δηλαδή μια επιστολή που θα μας αναγνωρίζει την άλλη ότι είμαστε σωστοί. Γιατί θα εφαρμόσουμε αυτή την εντολή του Θεού. Χρέος άλλο να μην αφήνεται σε κανένα, εκτός από την αγάπη που οφείλει το ένα στον άλλο. Επειδή εκείνος που αγαπά τον αδελφό του έχει εκπληρώσει όλο τον νόμο του Θεού. Και αυτό γιατί το ομιχεύσεις, το φωνεύσεις, το κλέψεις και τα υπόλοιπα, ψευδομαρτυρίες σου και επιθυμήσεις, όλες οι άλλες εντολές, σε αυτή την εντολή κρέμονται όλες. Αν αγαπάς, θα του πεις ψέματα μπροστά του. Αν αγαπάς, θα τον κακοποιήσεις, θα τον κρίνεις, θα τον φωνεύσεις, θα τον κλέψεις, αυτό τον αγαπάς. Άρα λοιπόν όλες οι εντολές κρέμονται από την αγάπη και εξαρτούνται από την αγάπη. Από το να αγαπήσεις τον συνάνθρωπό σου σαν τον εαυτό σου, δείχνεις ότι είσαι πραγματικός μαθητής του Χριστού. Αγαπήστε με καθαρή καρδιά όμως ο ένας τον άλλον. Να αγαπάτε τους αδελφούς σας, λέει ο Απόστολος Πέτρος. Αν τόσο πολύ μας αγάπησε ο Θεός, που έφτασε μέχρι σταυρού και θανάτου, οφείλουμε κι εμείς να αγαπάμε ο ένας τον άλλον. Όλα αυτά είναι το Ευαγγέλιο, δεν είναι, έχει παραπομπές εδώ, που λέει ο Άγιος. Όποιος δεν αγαπά τον αδελφό του, αυτός βρίσκεται σε κατάσταση πνευματικού θανάτου. Πρώτη επιστολή του Ιωάννου. Να πως μάθατε την αγάπη. Όπως ο Χριστός προσέφερε τη ζωή του στον θάνατο για χάρη μας, έτσι και εμείς οφείλουμε να προσφέρουμε και τη δική μας ζωή ακόμα και για τους αδελφούς μας. Ισχύει επομένως την αγάπη. Δεν είναι καλοπέραση ή να λέμε απλώς καλά λόγια, είναι πράξη, είναι, πώς να το πούμε, έργα. Παιδιά μου, ας μην αγαπούμε με τα λόγια, όχι μόνο με τη γλώσσα, αλλά έμπρακτα και αληθινά, στην πράξη δηλαδή, που σε αγαπά το Θεό, αυτός οπωσδήποτε θα αγαπά και τον αδελφό του. Άρα, γιατί υπάρχουν μίσοι, γιατί υπάρχουν κατακρίσεις, γιατί υπάρχουν όλα αυτά που γίνονται οι άνθρωποι να μην δέχει τον ένα τον άλλον, γιατί δεν τον αγαπάμε. Και τον αγαπάμε πώς θέλουμε εμείς, όπως είναι ο άνθρωπος με τις αδυναμίες του, να τον ανεχόμεθα. Αυτό σημαίνει αγάπη. Γιατί όλοι έχουμε κουσούρια, το πω έτσι. Ποιος δεν έχει. Όλοι δεν είμαστε αμαρτωλοί. Όλοι δεν αμαρτάνουμε, άρα έχουμε ο καθένας το δικό του. Οπότε όπως και εμάς ανέχονται άλλοι και εμείς να ανεχόμαστε άλλοι. Αυτή είναι η δεύτερη μεγάλη εντολή. Να μάθουμε να αγαπάμε αληθινά τους συνανθρώπους μας. Τρίτη εντολή, λέει ο Άγιος Νικόδημος. Οι χριστιανοί οφείλουν να μην έχουν διαμάχες, ούτε να νιώθουν νησικακία και μίσος κατά των αδελφών τους, αλλά και ακόμα παρεξηγηθούν μεταξύ τους, οφείλουν γλίγορα να συμφιλιώνονται. Δεν μπορούμε να έχουμε αναμεταξύ μας έχθρες, να μην μιλάμε, ας πούμε. Πώς θα είμαστε χριστιανοί? Και να μην φταίμε, πρέπει να τρέξουμε να ζητήσουμε συγγνώμη, να αποκαταστούμε τις σχέσεις. Όποιος χριστιανός οργίζεται εναντίον του αδελφού του, χωρίς εύλογη αφορμή, είναι υπόδικος στο τοπικό δικαστήριο. Και όποιος πει τον αδελφό του ρακάλε το Ευαγγέλιο, δηλαδή ανόητε, είναι υπόδικος στο ανώτατο δικαστήριο που είναι ο Θεός. Και όποιος πει τον αδελφό του βλάκα, μωρέ που λέει το Ευαγγέλιο, αυτός θα καταδικαστεί στη φωτιά της κολάσεως. Φανταστείτε πόσες φορές λέμε εμείς και βρίζουμε και εκμιώνουμε τους άλλους με λόγια, με έργα και πολλές φορές και να μην είναι με λόγια, δεν του μιλάμε, δεν θέλουμε να έχουμε επικοινωνία μαζί του κλπ. Αν πας στην εκκλησία και να δώσεις κάποια προσφορά, λέει ο Χριστός στο Ευαγγέλιο της Πιτρός Ομιλία, και εκεί θυμηθείς ότι ο αδελφός είναι λυπημένος μαζί σου, άφησε την προσφορά εκεί, μπροστά στην εκκλησία. Πήγαινε να συμφιλιωθείς πρώτα με τον αδελφό σου και ύστερα έλα να την προσφέρεις ως δώρο σου στο Θεό. Δηλαδή αν κάνουμε πρόσφορα, αν κάνουμε ελεημοσύνες, να κάνουμε ό,τι προσφέρα θέλετε. Να προσφέρουμε εδώ και πέρα τώρα να μαζευτούμε τις κυρίες στο φιλοκτόχο, να κάνουμε έτσι ό,τι μπορούμε ανθρωπίνως.
να βοηθήσουμε τους αδελφούς μας. Αν όμως έχουμε κάτι με κάποιον, δεν μιλάμε, δεν μετράει προσφορά, λέει. Αφήστε την εκεί, συμφιλιωθείτε και μετά θα μετρήσει προσφορά. Κοίταξε να συμφιλιωθείς γρήγορα με τον αδελφό σου, με τον οποίο βρίσκεσαι σε αντιδικία, όσο ακόμα είσαι στη στράτα της εδώ ζωής. Γιατί δεν ξέρεις πότε θα φύγεις. Όποιος νομίζει ότι μπορεί να είναι φιλόνικος, ας ξέρει, όπως και εγώ, ούτε οι εκκλησίες του Θεού έχουν τέτοια συνήθεια, δηλαδή να φιλονικούν. Ο δούλος του Θεού δεν πρέπει να φιλονικεί, αλλά πρέπει να είναι ήπιος, ήρεμος απέναντι στους άλλους, διδακτικός, ανεξίκακος, δεν κρατάει τίποτε κακία. Η δύση του ηλίου που λέει το Ευαγγέλιο να μας βρίσκει πάντοτε, όχι οργισμένους, συμφιλιωμένους. Όποιος μισεί τον αδελφό του βρίσκεται στο σκοτάδι και πορεύεται μέσα στα σκοτάδια και που πάει δεν ξέρει. Γιατί το σκοτάδι έχει τυφλώσει τα μάτια του. Καθένας που μισεί τον αδελφό του είναι ένα είδος φωνιάς. Τόσο σκληρό είναι. Και να ξέρετε πως κανένας φωνιάς δεν έχει συμμετοχή στην αιώνια ζωή. Άρα λοιπόν, άμα έχουμε κάτι με κάποιον, ό,τι προσφέρουν πάει χαμένο. Πρέπει να συμφιλιωθούμε, να ταπεινωθούμε, να ζητήσουμε συγγνώμη. Φταίμε, δεν φταίμε. Οι Άγιοι να ξέρετε ζητούσαν πρώτα συγγνώμη. Δεν θα ξεχάσω μια φορά τον Γέροντα Παΐσιο. Έχετε ένας πρώτη φορά το βλέπει, δεν ξέρω τι του ήρθε και άσε και το βρει, το στολίζει μπροστά του. Ξέρετε να βρισιές, που λένε οι άνθρωποι, αυτός ίσως και να τους άκου και πρώτη φορά. Δεν αντέδρασε, πώς αντέδρασε. Έβαλε μετάνοια κάτω, του φίλησε τα πόδια του, συγχώραμε αδερφέ, κάτι φαίνεται από την όψη μου, σε έφερε σε τέτοια κατάσταση να βρει. Συγχώραμε αδερφέ αμέσως. Κόκκαλο άνθρωπος. Έπεσε στα γόνατα και του φίλησε τα πόδια. Λέτε ταπείνωση. Και έληξε η έκρα αμέσως. Τον είδε ο άλλος τόσο ήρεμο και συγκλονίστηκε, άλλαξε αμέσως. Έτσι πρέπει να συμπεριφέρονται οι ξένοι. Εμείς ψάχνουμε ποιος έχει δίκιο, ποιος δεν έχει δίκιο, να κάνουμε τα δικαστήρια δηλαδή. Πιο πολύ εγώ, πιο λίγο άλλος και τι βγαίνει τίποτα. Τέταρτη εντολή πρέπει να κάνουν χριστιανοί. Οφείλουν να μην βλέπουν με περιέργεια και επιθυμία τους άλλους. Εγώ σας λέγω ότι κάθε άνθρωπο που βλέπει γυναίκα με πονηρή επιθυμία έχει ήδη σχεδόν διαπράξει μοιχεία με αυτή με στην καρδιά του, λέει ο Χριστός στο Ευαγγέλιο του κατά Ματθαίου. Όλα όσα ανήκουν στον κόσμο, οι αμαρτωλές εγωιστικές επιθυμίες, η λαχτάρα να αποκτήσουμε πολλά, ό,τι βλέπουν τα μάτια μας, η υπεροψία από την κατοχή του πλούτου, δεν προέρχονται από τον Θεό Πατέρα, αλλά από τον αμαρτωλό κόσμο. Ο κόσμος όμως περνάει κάποτε και χάνεται, δεν μένει τίποτα. Και μαζί του χάνονται και όλοι όσοι επιθυμούν να κατέχουν τα ανθρώπινα. Θυμηθείτε το πλούσιο της παραβολής. Μια φορά φόρησε, λέει, η περιουσία του και αυτό σκεπτόταν πώς να κάνει μεγαλύτερες αποδείξεις. Αντί να επιδόξεις ο Θεός, να κρατήσω αυτά που χρειάζομαι, σε αυτές τις αποδείξεις που έχω και τα άλλα θα τα δώσω στον κόσμο. Δεν είπε αυτό. Και αφού έψαξε αποδείξεις, έχει ο Θεός εμάς και του λέει, τώρα σε παίρνω. Ετοιμάσαι να πεις, ετοίμασε αυτά που ετοίμασε, τι νοιάζεσαι, ποιον θα είναι, λέει. Τσάπα δηλαδή, κουπίασες, πήγαν χαμένα όλα. Εκείνος όμως που εκτελεί το θέλημα του Θεού, θα ζήσει αιώνια. Γιατί όλη η ζωή είναι μετά. Αν μας άφηνε, λέει ο Άγιος Παΐσιος ο Θεός, από ένα παραθυράκι, να δούμε τι είναι ο άλλος κόσμος, θα θέλαμε όλοι τώρα να φύγουμε. Θα θεωρούσαμε τον εαυτό μας κουτό που είμαστε εδώ. Και μην είναι τόσο μικρές απολαύσεις χαιρόμαστε. Φαντάζεσαι τις άπειρες απολαύσεις μετά. Δεν θα ξεχάσω αυτό το νέο παιδάκι, τον Κυριακό που ήταν Παπαδοπέδη, που έφυγε πριν 3 χρόνια με το δυστύχημα των τεμπών. Ξέρετε, το έχει ανεβάσει ο πατέρας του στο ίντερνετ. Ήθελε να μάθει
πώς έφυγε το παιδί του, ενώ ήταν στο βαγόνι εκείνο που όλοι γίνανε από τη φωτιά. Άμορφη ράγα, είναι ο μόνος που δεν έπαθε τίποτα. Και ήθελε να εξηγήσει αυτό. Και 3 γέροντες είδαν το παιδί αυτό στον παράδεισο. Συνομίλησαν μαζί του και τον ρώτησαν τι έγινε και πώς εσύ ήσουν. Όλος, ολοκληρωμένος τόσο, δεν του έλειψε τίποτα, ούτε μία τρίχα. Και λέει, είχα πάει στην Αγία Μαρία στην Άνδρο, είχα τακτοποιηθεί με το πνευματικό μου και ήρθα για Μαρίνα και με φύλαξε. Έκατσε δίπλα μου, δεν ξέχασε. Και μου έδωσε προθεσμία, μου λέει, κοίτα τον παράδεισο, θες να πας εκεί, θα σε πάω. Θες να γυρίσεις πίσω, θα σε γυρίσω. Επειδή ήρθες μάνα στο σκεράκι και ξεμολογήσεις και ετοιμάσεις. Διάλεξε τι θέλεις. Το νέο παιδί 22 χρονών, βλέποντας τον παράδεισο, διάλεξε τον παράδεισο. Και το είδαν αυτό το όραμα 3 γέροντες και το είπαν, όχι ένας, για να μην παρέστηση, σε διαφορετικά μέρη. Στο ίντερνετ το έχω διαβάσει. Φαντάζεσαι λοιπόν, αν βλέπω από ένα παραθυράκι που λέει ο Παΐσιος τον παράδεισο, θα είχαμε ηρεμήσει όλοι. Δεν θα τσακωνόμασταν. Έχει αλλάξει η ζωή μας διαφορετικά. Ο Θεός όμως τα κρύβει, λέει, για να μην πάμε με το ζόρι εκεί. Να πάμε με τη δική μας θέληση, με το δικό μας αγώνα. Με το δικό μας ο καθένας, πώς θα το πω, με τη δική μας άσκηση. Πέμπτον, οι χριστιανοί οφείλουν να μην ορκίζονται ούτε αληθινά ούτε ψεύτικα. Τώρα μπορούμε να το κάνουμε αυτό, να λέμε ότι είμαστε χριστιανοί, δεν πρέπει να ορκιζόμαστε. Τώρα το επιτρέπουμε στα δικαστήρια, αλλά να μην ορκιζόμαστε γενικά. Δεν είναι σωστό, λέει. Να μην ορκίζετε ούτε στον ουρανό, ούτε στη γη, ούτε πουθεν άλλο. Και ας είναι το ναι σας ναι πραγματικό και το όχι όχι. Για να μην βρεθείτε κατηγορούμενοι στην τελική κρίση ή για να μην πέσετε σε υποκρισία και ψευδολογία. Έκτον, οι χριστιανοί οφείλουν να μην είναι εκδικητικοί, ούτε να ανταποδίδουν το κακό στο κακό. Εγώ σας λέω, να μην αντιστέκεστε στο κακό άνθρωπο, αλλά αν κάποιος σε χτυπήσει από το ένα μάκουλο, εσύ γύρισέ του και το άλλο, για να σου χτυπήσει και με αυτό. Αυτό δεν σημαίνει να είμαστε κάπαζοείς πράκτορες, το δεν εξήγησα. Δηλαδή, όταν μιλάμε με λόγια, όταν εξαντλήσουμε το διάλογο που κάνουμε και άλλος δεν θέλει να πιστέψει, τότε θα κάνουμε αυτό. Δες το Χριστό στο πρώτο και στο δεύτερο δικαστήριο που τον πήγαν στον Άννα και στο Καϊάφη και είπε τι με δέρεις, αν έχω κάνει κακό πες μου, αλλιώς τι με δέρεις. Αφού είδα όμως και είδε ότι κάνει δικαστήριο δεν υπολογίζαμε τη γνώμη του και τη συζήτηση, στο τρίτο δεν μίλησε, σιώπανε. Ο Ιησούς Χριστός το εφαρμόζει, βλέπετε αυτό. Αυτό είναι εδώ. Αν κάποιος δεν θελήσει να σε πάρει αγκαρία για 1 χιλιόμετρο, πήγαινε μαζί του 2, λέει. Να προσέλθει για εκείνους που σας καταργούνται, ούτε εδώ. Μερικοί δεν γίνουν το θέλημά τους και αμέσως λίγουν κατάρρες. Μεγάλη αμαρτία η κατάρρες. Και όταν δεν είναι δίκαιη, επιστρέφει σε εμάς. Να ευεργετείτε ελεύθερος, ακόμη και αυτούς που σας μισούν, και να παρακαλεί το Θεό για εκείνους που σας πειράζουν και σας καταδιώκουν. Αν κάποιος σας κάνει κακό, μην το αποδίδετε. Μην ζητάτε να υπερασπίζεστε με εκδίκηση στον εαυτό σας, αλλά δώστε τόπο στην οργή του Θεού, που θα έρθει και θα πάρει την εκδίκηση στην ώρα της κρίσεως και όποτε κρίνει ο Θεός. Θα τακτοποιήσω αυτά τα πράγματα αργότερα, αν εμείς ασκηθούμε στην υπομονή. Αν πεινάει ο εχθρός σου, δίνε του να τρώει. Αν διψά, δίνε του να πίνει. Μην αφήνεις να σε νικήσει το κακό, αλλά να νικάς το κακό με το καλό, λέει ο Απόστολος Παύλος. Νίκα το κακό με το καλό. Έβδομο, οι χριστιανοί οφείλουν να μην πηγαίνουν διόλου στα δικαστήρια, αν είναι δυνατόν, για την επίλυση των διαφορών τους. Αν όμως κάποιοι παραστεί κάποια ανάγκη, ας προτιμήσουν να βάλουν δικαστή στη διαφορά τους έναν άνθρωπο της Εκκλησίας, παρά να καταφύγουν στα κοσμικά δικαστήρια. Μόνο δηλαδή σε εξαιρετικές περιπτώσεις, που δεν
γίνεται σαν εξαίρεση. Ο κανόνας δεν πάμε. Όγδοη εντολή. Οι χριστιανοί οφείλουν να μην κατακρίνουν, να είναι το πιο σημαντικό. Δυστυχώς οι χριστιανοί είναι πρώτη στην κατάκριση. Μην κατακρίνετε τους άλλους, για να μην κατακριθείτε κι εσείς από τον Θεό. Με το κριτήριο που κρίνετε, θα κριθείτε κι εσείς και με το μέτρο που μετράτε, θα μετρηθείτε, λέει ο Θεός στο Ευαγγέλιο. Γιατί βλέπεις το σκουπιδάκι, λέει, από το μάτι του αδελφού σου και δεν βλέπεις ολόκληρο δοκάρι που είναι στο δικό σου μάτι. Τους άλλους βλέπουμε εύκολα. Εμείς δεν κάνουμε κριτική να δούμε τα δικά μας τα κουσούλια, καταλάβατε. Ένοχος και αναπολόγητος είσαι ανθρωπές μου, εσύ που γίνεσαι κριτής των άλλων και αντικρίνοντας τον άλλον καταδικάζεις τον ίδιο τον εαυτό σου, αφού και εσύ κάνεις τα ίδια κακά που κάνει και εκείνος. Μην κάνετε, αδελφοί μου, καμιά κρίση πριν από τον καιρό της Δευτέρας Παρουσίας του Κυρίου. Εκείνος θα ρίξει τότε το φως σε όσα έργα είναι τώρα κρυμμένα στο σκοτάδι και θα φανερώσει τους κρυφούς λογισμούς των καρδιών των ανθρώπων. Μην κακολογείτε, μην κατηγορείτε λοιπόν κανένας. Γιατί γίνεται η κρίση και δεν έχουμε αγάπη στον αδελφό μας, λέει ο Άγιος Απαλτορόδος. Είχαμε αγάπη, δεν θα κρίναμε. Όλοι είμαστε άνθρωποι, όλοι κάνουμε λάθη, επομένως είμαστε στο ίδιο παρανομαστή όλοι, λέει ο Άγιος Παΐσιος. Ένατον, οι χριστιανοί δεν συγχωρούν. Αν δεν συγχωρούν τα σφάλματα των αδελφών τους, τότε ούτε ο Θεός θα συγχωρήσει και τα δικά τους σφάλματα. Τι λέμε στο πατερισμό, και άφεση είναι τα ωφελήματα, με μια προϋπόθεση, ως και εμείς αφήνουμε. Εάν εμείς λοιπόν δεν συγχωρούμε, δεν μας συγχωρούμε και εμάς. Μας συμφέρει. Γι' αυτό ένας γέροντας, δεν σου λέω δικό, δεν συγχωρούσε τον αδελφό του. Του λέω, και του λέω ο γέροντας, ωραία του λέει. Από εδώ και πέρα θα λες αυτό το πατερισμό εσύ. Και τότε και λέει, όπως και εγώ δεν αφήνω τα πράγματα, ούτε και εσύ να μην συγχωρείς τα δικά μου. Του πέρα πει το ανάποδα, πάτε μας στον τέλος. Όπως εγώ δεν αφήνω τα παραπτώματα του αδελφού μου, ούτε και εσύ να συγχωρείς τα δικά μου. Μας συμφέρει. Και αφού το είπε, λέει, 4-5 φορές, λέει, τι λέω τώρα. Τότε συνειδητοποίησα, τι λέω τώρα. Να με συγχωρήσει ο Θεός. Και ξύπνησε και αμέσως έβαλε μετά. Είναι μεγάλο θέμα η συγχώρηση. Χωρίς συγχώρηση δεν πιάνει τίποτα. Τίποτα ούτε κάνω. Ούτε προσευχή, ούτε μετάνοια μου, ούτε ελεημοσύνη, ούτε τίποτα. Αν εσύ συγχωρείτε τα σφάλματα των άλλων, τότε θα συγχωρήσει και ο Θεός τα δικά σας. Αν όμως δεν συγχωρείτε, ούτε τα δικά σας σφάλματα θα συγχωρήσει ο ουράνος Θεός. Ουράνιε Πατέρα, χάρισέ μας τα χρέη των αμαρτιών μας, καθώς και εμείς χαρίζουμε στους δικούς μας ωφελέτες. Κακέ δούλε, σου χάρισε όλο το χρέος μας την παραβολή. 10.000 τάλαντα, επειδή είναι παρακάλεσες, δεν έπρεπε και εσύ να σπλαχνιστείς το συνόδελό σου, όπως εγώ σπλαχνίστηκα εσένα, και να του χαρίσεις τα 100 δινάρια που σου χρωστούσε. Οργίστηκε τότε ο Κύριος, λέει, και παρέδωσε τον δούλον εκείνους στους βασανιστές, ώστε να ξεπληρώσει όλο το χρέος. Έτσι θα κάνει και σε εμάς ο ουράνος Πατέρας, αν δεν συγχωρούμε τα παραπτώματα, τα σφάλματα των αδελφών μας. Είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή δεν μπορούμε ούτε να κοινωνάμε, το έχει βάλει προϋπόθεση. Όποιος έχει κάτι να δούμε, μην προχωράει, λέει, ούτε στη διακοινωνία, πουθενά. Αλλιώς θα έχει κρίμα από τον Θεό. Και 10 και τελευταίον, σας κουράζω, χριστιανοί οφείλουν να κάνουν ελεημοσύνες και να προσεύχονται και να νηστεύουν, όχι όπως υποκριτικά σαν τον τελώνει, σαν τον Φαρισαίο συγγνώμη, για να τους δοξάσουν δηλαδή, να τους επενέσουν οι άνθρωποι, αλλά μόνο για τον Άγιο Θεό. Προσέχετε, να μην κάνετε ελεημοσύνη σας μπροστά στους ανθρώπους, για να σας βλέπουν και να σας θαυμάζουν. Αλλιώς μην περιμένετε ανταμοιβή. Την πήρατε εδώ. Γι' αυτό λέει ο Άγιος Παΐσιος, μαζέψτε στο δισάκι σας, μας έλεγε συνέχεια. Αυτό να το γεμίσετε, ο καθένας έχει στην πλάτη σας ένα δισάκι, με ελεημοσύνη, με καλά έργα, με προσευχές, για εμάς, για τους άλλους ανθρώπους, για τους κεκειμένους, να μην κλείσουν ξανά από στην ψυχούλα τους. Όλα αυτά τα μαζεύουμε εδώ
Και όταν θα φύγουμε από αυτή τη ζωή και θα περάσουμε τα τελώνει 40 μέρες, θα παίρνει από εδώ και θα λέει: κοίταξε τι έχει εδώ, συγχώρα το άλλο τόσα. Έχουμε όμως για να πάρει. Γι' αυτό μαζέψε για να έχετε, μας έλεγε άλλος. Γι' αυτό σε έβλεπε 1000 θαύματα, μας έλεγε το ένα. Ξέρω το έχω σε αυτό, αλλά έχω τα άλλα λέει. Στο δισάκι μας έλεγε. Όταν προσέρχεσαι χριστιανοί, να μην είστε σε τους υποκριτές και τα ξέρετε αυτά. Όταν νηστεύετε, μην γίνεστε σχεθρωποί, όπως οι υποκριτές που αλλοιώνουν κατάλληλα την όψη τους για να δείξουν στους ανθρώπους ότι νηστεύουν κλπ. 11. Οι χριστιανοί οφείλουν να φροντίζουν για την απόκτηση όχι πηγίων αγαθών, αλλά ουράνιων αγαθών. Και οι πλούσιοι οφείλουν να κλαίνουν την αθρηνού για τα πλούτη τους, παρά να τα υπολογίζουν αυτά. Ο Θεός δεν μας είπε να μαζεύουμε πλούτη, μας άφησε το πλούτο, αλλά να κρατάμε τα απαραίτητα και τα άλλα να τα δίνουμε στους ανθρώπους που τα έχουν ανάγκη. 16. Πρώτο, να έχουμε καλή διαχείριση. 12. Χριστιανοί οφείλουν να μην μεριμνούν για τα αγαθά της γης, ούτε να αγαπούν τον κόσμο και τα κοσμικά πράγματα, αλλά να επιζητούν τα αιώνια, τα επουράνια αγαθά, αυτά που θα δουν στην άλλη ζωή. Μην έχετε άγχος λοιπόν, για να μην αρχίσετε να λέτε τι θα φάμε, τι θα πιούμε, τι θα φορέσουμε. Μάστε την ωραία δεύτερη παραβολή που ακούμε καταμαρτύρουν μετά το πανηγύρι μας που λέει: δέστε λέει πως τα άφησε ο Θεός τα άνθη όλα αυτά, τι ποικιλόμορφα υπάρχουν, τι ποικιλία, πώς τα συντηρεί όλα αυτά ο Θεός, τα ζώα, τα πάντα, είναι όλα στην πρόνοια του. Δεν τρέχουν να φάνε, δεν τρέχουν να... Ο Θεός παρέχει τα πάντα. Πόσο μάλλον σε εμάς που είμαστε άνθρωποι έτσι ζωντανοί και είναι το κυριότερο πράγμα το Θεό άνθρωπος. Τούτο σας λέω, ο καρπός της επίγειας ζωής είναι λιγοστός. Έτσι ώστε να έχουν οι γυναίκες να ζουν και να μην έχουν. Να μην είναι δηλαδή προσχωρημένοι σε αυτά τα αγαθά. Να είναι σαν μέσα αυτά. Είναι ένας το σκοπός. Και εκείνοι που κλαίνε και θλίβονται για πράγματα του παρόντος κόσμου, να ζουν σαν να μην έχουν συμβεί κάτι θλιβερό. Εμείς οι χριστιανοί δεν στοχεύουμε σε αυτά που βλέπονται, αλλά σε αυτά που δεν βλέπονται με τα σωματικά μας μάτια. Γιατί όσα βλέπουμε είναι προσωρινά, πρόσχερα, ενώ όσα δεν βλέπουμε είναι αιώνια. Είμαστε πολίτες του ουρανού, από όπου περιμένουμε να έρθει να μας λυτρώσει ο Κύριος μας. Θάνατος είναι μια γέφυρα που μας πάει στον ουρανό. Τι θα είμαστε λοιπόν, άνθρωποι αγάπης ή προδότες αγάπης του Θεού. 13. Χριστιανοί οφείλουν να μην είναι υπερήφανοι, αλλά ταπεινοί και να αγαπούν την ταπείνωση. Όποιος ταπεινώσει τον εαυτό του, σαν το παιδάκι τούτο, ο Χριστός, αυτός είναι ο μεγαλύτερος από όλους στη Βασιλεία των Ουρανών. Όποιος υψώσει τον εαυτό του θα ταπεινωθεί και όποιος ταπεινώσει τον εαυτό του θα υψωθεί. Θυμάσαι τον λόγο στον Φαρισαίο. 14. Χριστιανοί οφείλουν να αντιμετωπίζουν με υπομονή όλες τις καταστάσεις και τις λήψεις που τους βρίσκουν στη ζωή. Εκείνος που θα υπομείνει ως το τέλος, τις δοκιμασίες, αυτός μόνο θα σωθεί. Με την υπομονή σας θα σώσετε τις ψυχές σας. Το λέει το Ευαγγέλιο με την υπομονή. Γι' αυτό και εσείς να είστε πάντοτε έτοιμοι, άγρυπνοι, για το Υιός του ανθρώπου θα έρθει την ώρα που ο Θεός ορίζει στον καθένα, που δεν περιμένετε. Σε όλους σας το λέω, αγρυπνείτε και προσεύχεστε για να μην σας νικήσει ο πειρασμός. Το πνεύμα σας είναι πρόθυμο και πεσμαθητές και δε σάκα σας αδύναμοι. Να αγωνιστούμε λοιπόν να αγρυπνούμε στη ζωή μας. Αυτή η επαγρύπνηση, αυτή η νύψη που έκανε οι πατέρες μας, θα μας δώσει τα αγαθά του ουρανού και θα μας έχει σε μια κατάσταση ετοιμότητας ότι έχετε η Βασιλεία του Θεού. Για τον καθένα, η Βασιλεία του Θεού είναι η ώρα του θανάτου. Ο καθένας δεν την ξέρει, όλα έρχονται ξαφνικά. Δεν τα περιμένει κανείς. Και ποτέ να με λέει κανείς, θα μεγαλώσω, δεν ξέρει.
Θεός μας σε πάρει νέο, μας σε πάρει μεγάλο, μας σε πάρει μισή ηλικία, δεν ξέρουμε τι. Αυτά είναι όλα στα χέρια του Θεού. Εμείς οφείλουμε να είμαστε σαν χριστιανοί έτοιμοι και αυτά τα βασικά που είπε να αγαπάμε, το πρώτο, αληθινά σε τον εαυτό μας, να συγχωρούμε όλους, έτσι, και να εφαρμόζουμε τις εντολές του Θεού για να είμαστε μέσα στη χάρη του. Θέλετε κάτι να πείτε τώρα? Αυτά με Άγιος Νικόδημος Αγιορείτης. Είναι διάφορες ομιλίες Αγίων Πατέρων της Εκκλησίας επινεμένης στη Δημοτική. Και πού το πουλάτε? Λέγεται Φωνή Πατέρων, Μονή Παρακλήτου, έχει τρεις τέτοιους τόμους. Θα σας διαβάσω μερικά από αυτά. Από πού μπορούμε αυτό να το πάρουμε? Το έχει Μονή Παρακλήτου ή στα θρησκευτικά βιβλιοπωλεία. Από τη Μονή Παρακλήτου. Να είστε καλά όλοι μαζί. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών, θανάτων παρήσας και της θέλησης μας ζωή χαρισάμενος. Χριστός Ανέστη, να είστε καλά. Περάστε μπροστά αυτοί που είναι για